είχε λεφτά. Τα αγγλικά τα κατάλαβες μετά, τα γράφω σωστά. Φυσικά. Έκανα μαλακίες, αλλά εντάξει. Πολύ και πιο εύκολα. Και μετά τι έκανα το έξυπνο. Το κράτησα αυτό και το πήρα στην έξοδο, γιατί πάλι γράφεις. Και μου δίνει... Αυτή με ρωτάει, ήξερα αγγλικά. Μου λέει... In English or Russian? Russian. Κάνει πλάκα. Και πάω και κάνω τη γραφή. Το ξανασυμπλήρωσες δηλαδή αυτό? Ναι. Εντάξει, είχα κάποια λαθάκια, εντάξει, αλλά χάζεψε, ξέρεις, Ρώσια άλλο, Ρώσια. Έχει το πεσμάνι. Αυτό που μετράει είναι η άνεση. Που φέτον. Ναι. Έλα ρε Φέδων, τι κάνεις? Τι κάνεις, τι γίνεται? Τι να ακούσω? Το έβαλες μπροστά ρε θηρίο? Αφού δεν τα ακούω, πάλι πάτησες μίσο και δεν πήρε. Α, ναι. Μάλιστα. Και παιδευόσουν 2 μέρες, Κατάλαβα. Είναι έτοιμο δηλαδή τώρα? Ναι. Πώς το είπες, Μπροζιγκλέρ, τι είναι αυτό? Α, ναι. Έγινε ρε φίλε, έγινε να είσαι καλά. Όλοι γαμηθήκαμε παιδόν, τι να κάνουμε, κι εμείς τρέχουμε εδώ τώρα. Έγινε φιλαράκι. Θα τα πούμε, ναι. Δευτέρα θα τα πούμε. Και εγώ σε φιλώ, έλα, γεια. Έγινε, ναι, έλα. Γεια. Νιώθεις δικισμένος? Λέει θες να τα ακούσεις? Τι να ακούσω? Νόμιζα θα μου την έλεγε. Κάνα μετά ακούω ένα χρακ. Λέω, άλλο το μηχανάκι πήρε μπροστά, λέει πήρε. Μετά ακούω πάλι χρακ. Λέω ρε μαλάκα δεν παίρνει. Όχι μου λέει έχω βγάλει το ρεζερβουάρ, γι' αυτό δεν παίρνει. Λέω τι το πατάς εδώ? Το πατάς τα καλά, νομίζω. Δευτέρα απόγευμα λέει το παίρνουμε. Και τι κάνουμε τώρα? Θα το δούμε, να το πάρουμε. Εμείς προχωράμε τη διαδικασία του 1150. Και Τρίτη αποφασίζουμε. Δεν παίρνει με ένα τηλέφωνο καθόλου. Ναι, αφού του είπα, του λέω μαλάκα, ο άλλος λέει θα πάει με το κάπα. Το έχει ξεχάσει, το κάνω τι θες. Εσύ δεν έχετε θες. Τι αλήθεια του είπα, δεν του είπα ψέματα. Καλά, ναι, του λέω όλα ξέρεις. Δηλαδή γιατί μου λέει δεν έρχεται ο Παύλος, λέω δεν έρχεται γιατί αποφάσισε θα πάει με το κάπα του. Αποφάσισε ότι δεν πρόκειται να είναι έτοιμο ποτέ. Μα ποτέ. Ούτε θα γυρίσει. Εφόσον θα πάει με το κάπα και το έχει γραμμένο στα αρχίδια του λέω. Γι' αυτό δεν έρχεται. Τώρα αν θες, εσύ του λέω όμως εσύ σου θα έχετε δεις. Το είπα έτσι. Ετοίμασε το τουλάχιστον να είναι έτοιμο, αν μπορείς. Εντάξει. Αν μπορείς μέσα, ετοίμασέ το. Και μετά δώσ' του το και βλέπει αυτός θα σου αποφασίσει μετά αυτός. Το είπα έτσι. Που και η αλήθεια ήταν δηλαδή, δεν ήταν. Ας πάμε να το πάρουμε Δευτέρα, να δούμε τι παίζει με το τέτοιο. Πώς θα είναι τώρα αυτά? Πρέπει να πάω μια εβδομάδα πίσω πρέπει να πάει αυτή η ιστορία. Μια εβδομάδα πίσω να μπει τώρα θα είμαστε τσέτο. Γιατί θα... Το πάω φίλε, το πάω. Το τεστάραμε λίγο, δηλαδή αν το έπαιρνες πούμε Τρίτη Τετάρτη να πήγαινες μια καρδίτσα ξέρω κάπου και τα λοιπά. Είναι και χάρκαλο αυτό ρε. Από την άλλη μπορεί να πάρεις το άλλο να σου κάνει νεζιά. Κάτσε να σου δώσω. Μια δουλειά. Αυτό κενό. Αφήνουμε να ρωτήσω. Your home address and telephone number Mongolia κενό. Λοιπόν, purpose of travel. Employment, study, business, tourism. Έτσι, tourism. Number of entries requested. Πόσες φορές θα μπεις μέσα? Μία. Θες να το κάνουμε multiple entries? Να
το κάνουμε double, μήπως θελήσει να γυρίσει από Μογγολία. Δεν ξέρω, άμα μπεις μια φορά, το έχεις double και τι έγινε. Ναι, αλλά δεν ξέρω πως ισχύει κάτι άλλο για Dumbledore ή όχι. Δεν ξέρω. Το μία δίνει τελειωτικό. Μήπως γίνει τίποτα και θέλεις να πας από εκεί πάλι. Να σου άρεσε κάτι, κάποια άλλη διαδρομή. Μογγολία δεν νομίζω ότι θέλω να ξαναμπω. Γιατί είναι ωραία η Μογγολία γι' αυτό. Ωραία είναι Μογγολία, αλλά σε σχέση με την Ιαπωνία, αν δεν είχα Ιαπωνία, μπορεί να λέγανε θα ξαναπώ Μογγολία. Γιατί όταν γυρνάς, ας πούμε, από Σιβηρία, είναι πιο ωραία η διαδρομή, πιο γρήγορη. Είναι πιο γρήγορη. Είναι πιο γρήγορη και είναι μέρη που δεν θα έχω δει γιατί έχω μπει στη Μογγολία, καταλαβαίνεις. Στη Μογγολία θα κάνω πάλι το ίδιο. Single. Date of entry. Και το έχω, αλλά τώρα να αλλάξω δεν ξέρω να το πάω μια μέρα. Date of entry εδώ, date of exit. Πότε μπαίνω, πότε βγαίνω. Αυτά είναι μογγόλικα, μογγόλικα δεν έχω μάθει ακόμη. Ξέρω εγώ. Ξέρεις μογγόλικα, τώρα θα εκπαιδεύσεις, βάζεις φωτογραφία εδώ. Το τι είναι, δεύτερη σελίδα. Children under 16 years for traveling αυτά, δεν έχεις αυτά. Have you ever been refused a visa at a Mongolian diplomatic mission? No. Κατάλαβες το πράγμα, Άκουσα βγάλει βίζα, είναι Have you ever applied for Mongolian visa with a different name? No. Εκπλήσεις πάντως. Το αγγλικό είναι δουλεμένο καλά. Please complete this section if you are filling this form on behalf of visa applicant. Αυτά μου το κατάλαβες Μαγκελάνε θα κάνω σπαθό μου δηλαδή. Άμα το πεις λίγο προσεγγά μπορεί να καταλάβεις. Please complete this section if you are filling this form on behalf of visa applicant. Για να το συμπληρώσω εάν νιώθω. If you are filling this form on behalf of visa applicant. Αυτό το χάσα. Εγώ νομίζω πάντως ότι αν το διαβάσεις, επειδή μπορεί να μην τα λέω και η προφορά μου δεν την έχω δουλεμένη, μπορεί να το καταλάβεις. Για να διαβάσεις αυτό εδώ. Please complete this section if you are filling this form. Ξέρεις που... Behalf. Αυτό το behalf μας γάμισε. Το κατάλαβα από την αρχή. Το applicant. Και το applicant είναι... Συμπληρώστε αυτό το section αν συμπληρώνετε τη φόρμα για λογαριασμό κάποιου άλλου. Κάποιου που κάνει applicant για τη βίζα, δηλαδή υποψήφιο για βίζα. Δηλαδή αν το συμπληρώνεις εσύ για έναν ξάδερφό σου. I agree to my I declare that the υπογραφή, ημερομηνία. Γεια σας. Τελειώσαμε. Κάνουμε τσιγάρο και φεύγουμε.